Γεια σας, γεια σας! Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε μια ωραία κολοκυθόπιτα με φιλοκρούστας, έτσι, είναι εύκολη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και πάμε να σας δείξω τη συνταγή και τα υλικά. Λοιπόν, έχουμε πάρει 5 φύλλα κρούστας, θα τα κόψουμε λουρίδες. Ανάβουμε το φούρνο μας 120 βαθμούς αέρα. Οπότε παίρνουμε ένα πακέτο φύλλο κρούστας 450-500 γραμμάρια. Έτσι θα πάρουμε 5 φύλλα από αυτό. Θα τα βάλουμε σε ένα ταψί. Λοιπόν, τα απλώσαμε. Εντάξει, τα βγάλαμε, δηλαδή τα ανοίξαμε όλα καλά, τα απλώσαμε και τώρα τα πάμε για ψήσιμο στους 120 βαθμούς μέχρι να κάνουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά εμείς. Σε ένα τηγάνι θα βάλουμε λίγο λαδάκι, 20-30 γραμμάρια. Θα βάλουμε 3-4 φρέσκα κρεμμυδάκια, ένα ξερό κρεμμύδι και θα τα σοτάρουμε να πάρουν λίγο χρώμα και να μαραθούν. Συγχρόνως 800 με 900 γραμμάρια κολοκύθι θα το τρίψουμε. Στο χοντρό του τρίφτη μας. Λοιπόν, τρίψαμε τα κολοκύθια μας. Θα βάλουμε λίγο αλάτι, μην το παρακάνετε. Εντάξει, πιπέρι. Ωραία. Θα βάλουμε το τσιγαρισμένο κρεμμύδι. Ανακατεύουμε λίγο. Ωραία. Λοιπόν, φρέσκο δυόσμο, αν δεν έχετε φρέσκο βάζετε ξερό. Έτσι, 7-8 φιλαράκια. Αν θέλετε να βάλετε ξερό θα βάλετε μισό κουταλάκι του γλυκού και ένα μπορείτε να βάλετε, δεν υπάρχει πρόβλημα, μυρωδικό είναι. Ανακατεύουμε. Λοιπόν, 5 αυγά, 100 γραμμάρια γάλα, ανακατεύουμε. Μπορείτε να βάλετε και 6 ή να βάλετε και 4. Λίγο ελαιόλαδο, 30 γραμμάρια. Ωραία. Το ρίχνουμε και αυτό στο μείγμα μας. Ανακατεύουμε. Λοιπόν, η γέμισή μας είναι έτοιμη, την αφήνουμε στην άκρη. Παίρνουμε ένα ταψί, ρίχνουμε ελαιόλαδο, παίρνουμε τα υπόλοιπα φύλλα που μας περίσσεψαν. Θα δημιουργήσουμε μία φωλιά κάθε φορά που θα βάζουμε ένα φύλλο βάζουμε λίγο λαδάκι. Ελαιόλαδο.
Θα πάρουμε ένα φύλλο, θα το διπλώσουμε στη μέση και θα το βάλουμε και αυτό μέσα. Θέλουμε να θωρακίσουμε καλά το κάτω μέρος. Βλέπετε τα φύλλα έχουν πάρει ένα απλά χρυσό χρώμα. Τώρα θα τα ρίξουμε μέσα στη γέμισή μας. Σε αυτό εδώ το σημείο θα ρίξουμε 2 κουταλάκια του γλυκού baking. Ρίχνουμε το μείγμα μας όλο μέσα. «400 με 600 γραμμάρια τυρί φέτα, είναι στην κρίση σας, βάζετε όσο θέλετε εσείς, σπασμένο σε κομμάτια. Πιέζετε λιγάκι να ανακατευτούν, να πάνε παντού, να πάει το τυράκι παντού. Πάμε τώρα να σκεπάσουμε. Ρίχνουμε λαδάκι. Σκεπάζουμε ελαιόλαδο. Θωρακίζω τις 4 γωνίες, βλέπετε, μαζεύω το φύλλο, δηλαδή το κάνω φυσαρμόνικα. Λαδάκι. Μαζεύουμε το φύλλο. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί θωρακίζουμε το φύλλο μας, θωρακίζουμε τη γέμισή μας για να μην βγει απ' έξω. Και τέλος θα βάλουμε ένα ολόκληρο φύλλο. Χρησιμοποιούμε όλα τα φύλλα.
Λοιπόν, η πίτα μας είναι έτοιμη. Λαδώνουμε καλά. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 170 βαθμούς αντιστάσεις. Λαδώνουμε το φύλλο μας καλά, όπως σας είπα. Ψεκάζουμε με λίγο νεράκι. Με ένα μαχαιράκι κάνουμε μικρές τρυπούλες, όχι πολλές. Εάν θέλετε μπορείτε να βάλετε και σουσάμι και πάμε για ψήσιμο. Λοιπόν, η πιτούλα μας είναι έτοιμη. Έτσι. 50 με 55 λεπτά χρόνος ψησίματος, 160-170 βαθμούς αντιστάσεις. Είναι ανάλογα το φούρνο σας και τη δύναμή σας, να το βάλετε να ξεροψηθεί γύρω γύρω και να πάρει ένα χρυσό χρώμα. Κομμένη θα τη δείτε στην αρχή όπως πάντα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!